Σου είπα, με τις βλακίες θα πατήσεις skip. Δεν έχεις λόγο να πατήσεις skip. Δεν το πάτησα. Καλή φάση. Εσύ είσαι ρε, δεν λες να τον βρήκαμε. Λέγε, άσε τις ντροπές, εσύ είσαι ο μεγάλος φαν του Wall Party. Λοιπόν, αν θέλεις και εσύ να κερδίσεις αυτό το εισιτήριο της Halls για να έρθεις μαζί μας στην τελευταία εκπομπή του Wall Party. Δεν είναι τόσο εύκολο. Πρέπει να αποδείξεις για να κερδίσεις αυτό το εισιτήριο και να έρθεις μαζί μας. Λοιπόν, πάρε μια ανάσα, βαθιά, και παίξε κι εσύ στο μεγάλο διαγωνισμό της Halls. Παίξε και απέδειξε ότι μπορείς να κερδίσεις και να έρθεις εδώ. Να έρθεις εδώ μαζί μας στην εκπομπή. Εδώ πέρα. Όχι ακριβώς εδώ βασικά. Πού? Εδώ είναι λίγο πιο εδώ. Θα βάλουμε εδώ στη μέση καλύτερα. Για έλα να αλλάξουμε λίγο. Για αλλάξουμε εδώ. Δεν μπορεί. Πώς θα γίνει τώρα. Να κάτσει από εκεί, λες να βάλουμε. Α, Πέχει το φως, πέφτει. Όχι, το φύλλο. Δεν γίνεται.